Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για πέπλα και για αυτά που κρύβουν την όρασή μας. Στην Ινδουιστική παράδοση, επίσης στη Βουδιστική, αναφέρεται το πέπλο της Μάγια, δηλαδή της ψευδαίσθησης, το οποίο είναι ρηγμένο πάνω στον κόσμο, πάνω στη συνείδησή μας. Το πέπλο της ψευδαίσθησης το βλέπει επίσης και ο Παρμενίδης, το βλέπει και ο Πλάτων, το βλέπει και ο Σωκράτης, το βλέπει και η κβαντική φυσική. Δηλαδή το βλέπουν όλοι οι άνθρωποι οι ενορατικοί, αυτοί που μπορούν να δουν πίσω από το πέπλο ή τουλάχιστον να διαισθανθούν ότι υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα πίσω από αυτή που αντιλαμβανόμαστε με τις εξωτερικές αισθήσεις. Τα μαθήματα θαυμάτων ονομάζουν αυτό το πέπλο παράπονα. Είναι το πέπλο των παραπώνων που πέφτει στη συνείδησή μας και μας κάνει να ξεχνάμε όλο και περισσότερο ποιοι αληθινά είμαστε. Έτσι λοιπόν, στο σημερινό μάθημα έχουμε μια ευκαιρία να σηκώσουμε αυτό το πέπλο. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 69. Τα παράπονα μου κρύβουν το φως του κόσμου που υπάρχει μέσα μου. Κανένας δεν μπορεί να κοιτάξει αυτό που τα παράπονά σου αποκρύπτουν, επειδή τα παράπονά σου κρύβουν το φως του κόσμου που υπάρχει μέσα σου. Καθένας παραμένει στο σκοτάδι και εσύ μαζί του. Αλλά καθώς το πέπλο των παραπώνων σου σηκώνεται, απελευθερώνεσαι μαζί του. Μοιράσου τώρα τη σωτηρία σου με αυτόν που στεκόταν δίπλα σου όταν ήσουν στην κόλαση. Αυτός είναι ο αδερφός σου στο φως του κόσμου που σώζει και τους δυο σας. Σήμερα ας κάνουμε ακόμα μία πραγματική προσπάθεια να φτάσουμε στο φως μέσα σου. Προτού το επιχειρήσουμε αυτό, στην πιο εκτεταμένη περίοδο εξάσκησης, ας αφιερώσουμε αρκετά λεπτά, συλλογιζόμενοι τι προσπαθούμε να κάνουμε. Κυριολεκτικά επιχειρούμε να έρθουμε σε επαφή με τη σωτηρία του κόσμου. Προσπαθούμε να δούμε πέρα από το πέπλο του σκοταδιού που την κρατά κρυμμένη. Προσπαθούμε να αφήσουμε το πέπλο να σηκωθεί και να δούμε τα δάκρυα του Υιού του Θεού να εξαφανίζονται στο ηλιόφωτο. Αυτή είναι μία από τις ποιητικές εκφράσεις που εμπεριέχονται στα μαθήματα θαυμάτων. Κατά καιρούς υπάρχει ένα ποιητικό ύφος και θα λέγαμε ότι στα αγγλικά που είναι γραμμένο το πρωτότυπο κείμενο έχει ένα είδος ίαμβου, συχνά μια σεξπυρική γλώσσα και κάτι που το καθιστά ακόμα πιο δύσκολο στην μετάφραση, στην απόδοση, ωστόσο διαισθητικά μπορούμε να αντιληφθούμε. Έτσι λοιπόν τα δάκρυα για τα οποία μιλάει είναι μια αίσθηση βαθιάς νοσταλγίας για αυτό που αληθινά είμαστε και που αποκρύπτεται μέσα στη λύθη της συνείδησης. Και ας δούμε τι λέει ο πρόγονος, ο Σοφοκλής, μια φράση από τον Ιδίπποδα Τύραννο θα δούμε τώρα. Μέσα στις λησμονιάς στο πέπλο τυλιγμένος κοιμάσαι και δεν θωρείς μες στη θολούρα το κακό. Είμαστε λοιπόν τυλιγμένοι μέσα στις λησμονιάς στο πέπλο και δεν θυμόμαστε. Τι μας κρύβει αυτό το πέπλο? Τον αληθινό μας εαυτό. Το εγώ έχει ρίξει αυτό το πέπλο σύγχυση στο νου που συχνά βιώνεται με τον τρόπο που μας περιγράφει η Μαρία σε ένα ηλεκτρονικό της μήνυμα. Ποτέ δεν είχα μια ταυτότητα. Ας πούμε ούτε καν ένα σταθερό γραφικό χαρακτήρα. Προσαρμοζόμουν από μικρή σε καταστάσεις, χάνοντας ή μη χτίζοντας ένα ξεκάθαρο εγώ που τώρα καλούμε να εγκαταλείψω. Φράγματα του διαλυμένου εγώ διαχέονται σε όποια νέα πραγματικότητα, χωρίς να ξέρω τι είναι να αφήσω ή μήπως όλο αυτό είναι μία αντίσταση. Πάρα πολύ ωραία το έχει θέσει λοιπόν η Μαρία. Ναι. Θα έλεγα ότι έχει δίκιο επίσης στο ότι κανείς μας δεν έχει μια ξεκάθαρη εικόνα για τον εαυτό του, γιατί η εικόνα του εαυτού που έχουμε είναι όντως πολύ επηρεασμένη από το εγώ, από τις παρενέσεις του, από τις ψευδείς κατηγορίες που έχει για μας. Όμως συχνά, προκειμένου να αγαπηθούμε, ακόμα και το εγώ γίνεται ρευστό.
παίρνει το σχήμα του δοχείου, του εκάστοτε δοχείου, για να αγαπηθεί, για να γίνει αποδεκτό, από φόβο για τη σύγκρουση. Γι' αυτό πολλές φορές εμείς εδώ στα μαθήματα θαυμάτων, όλα αυτά τα χρόνια που τα μελετάμε, έχουμε καταλήξει ότι πρέπει πρώτα να κάνει κάποιος ένα ισχυρό εγώ και μετά να το εγκαταλείψει. Δηλαδή είναι ένα στάδιο, Μαρία, που πρέπει να το περάσουμε. Να φτάσουμε σε μια στιγμή που μπορεί το όχι μας να είναι όχι και το ναι, ναι, παρά το φόβο της σύγκρουσης. Γιατί πολλές φορές ξεκινώντας τον πνευματικό δρόμο, με ένα αδύναμο εγώ, μπορεί να δείχνουμε καλοσυνάτη ή να συγχωρούμε εξωτερικά από φόβο σύγκρουσης ή για να αγαπηθούμε, όπως είπαμε, χωρίς όμως μέσα μας να έχουμε το σθένος να πούμε και όχι και ότι ήθελε ας γίνει. Γιατί είναι άλλο να είσαι ένας ξέρει από πολεμικές τέχνες, ισχυρό εγώ, και που μπορεί να κακίσει τον άλλον και απλά να παραιτηθεί από την επίθεση, γνωρίζοντας ότι έχει τη δύναμη να κυριαρχήσει στον αντίπαλό του. Το κάνει όμως από ένα επίπεδο όχι πια φόβου, όχι αδυναμίας, από μια ισχύ που έχει πλέον μέσα του ο επιλογέας, ο οποίος μπορεί να συνεργαστεί και να κάνει το εγώ το ισχυρό να υποταχθεί. Διαφορετικά μπορεί να κάνουμε αγαθές πράξεις από φόβο και όχι από επιλογή. Και συχνά τα μαθήματα θαυμάτων ή τέτοιοι δρόμοι πνευματικοί χρησιμοποιούνται από ένα εγώ, συνήθως που δεν έχει το σθένος να στοχαστεί για το τι υπάρχει πιο πέρα, χρησιμοποιούνται σαν μηχανισμοί άμυνας για να γλιτώσουν από τις ενοχές, τις τύψεις, γιατί ένα ισχυρό εγώ βυθίζεται μέσα σε αυτά. Όχι ότι ένα ισχυρό εγώ δεν έχει ενοχές, τύψεις, φόβο, κάθε άλλο παρά αυτά. Αλλά ένα ισχυρό εγώ μπορεί να έχει επίγνωση. Τι υπερασπίζεται, ποιες είναι οι αρχές του, με αυτή την έννοια. Ένα ισχυρό εγώ είναι πιο καθαρό από ένα ανίσχυρο εγώ που είναι φλού. Οπότε πρέπει να βρούμε ένα σθένος να απαντάμε ένα ναι ή ένα όχι, που όμως αυτό το σθένος μετά, με όλη μας τη δόξα, το εγκαταλείπουμε, όχι πλέον γιατί φοβόμαστε το ναι ή το όχι μας, αλλά γιατί έχουμε βρει ένα άλλο ναι, που λέει ναι στο πνεύμα. Αυτό είναι μια άλλη διαδικασία. Έτσι μπορεί να θέλω να σκόψω την καλημέρα, αλλά να μην τολμώ να το κάνω από φόβο. Είναι τελείως διαφορετικό να ξέρω ότι μπορώ να σου κόψω την καλημέρα παρά τις συνέπειες και να μην το κάνω, όχι πια από φόβο. Γιατί βρίσκω ότι είναι μια μάταιη και λάθος επιλογή. Άρα, αυτή είναι πολύ καλή επεξήγηση. Μην πάρετε τη φράση «χρειάζεται ένα ισχυρό εγώ» για να πάμε πιο πέρα, για να πάμε προς το Θεό. Μην το πάρετε σαν ένα τσιτάτο και αρχίσει το εγώ που θα ακούσει αυτή τη φράση να το κάνει σημαία του, γιατί δεν εννοούμε αυτό. Δεν εννοούμε τον πρωτογονισμό του εγώ. Εννοούμε ένα εγώ που έχει επίγνωση, που έχει ένα βαθμό τουλάχιστον αυτογνωσίας. Μιλάμε για αυτογνωσία εδώ. Και να θυμηθούμε και το βαθύτερο αίτημα όλων μας και που βιώνεται μέσα από το εγώ. Είναι η ανάγκη μας να έχουμε αξία και να αγαπηθούμε. Προκειμένου να αγαπηθούμε, κάνουμε σημεία και τέρατα. Καλά πράγματα και πολλές φορές εγκαταλείπουμε τον εαυτό μας. Η ουσία όμως είναι να θυμηθούμε ότι είμαστε η αγάπη. Εκεί πλέον δεν χρειάζεται να κάνουμε θυσιαστικές πράξεις, αλλά απλά να αναβλύζουμε αυτή την αγάπη. Είναι μια διαδρομή, Μαρία. Την κάνουμε μαζί σιγά σιγά. Ναι. Ας δούμε λοιπόν πώς συνεχίζουμε αυτή τη διαδρομή, τι μας προτείνει το σημερινό μάθημα. Θα αρχίσουμε τη μεγαλύτερη περίοδο εξάσκησης σήμερα με πλήρη συνειδητοποίηση αυτού που προσπαθούμε να πετύχουμε και με πραγματική αποφασιστικότητα να φτάσουμε αυτό που μας είναι πιο αγαπητό από κάθε τι άλλο. Η σωτηρία είναι η μόνη μας ανάγκη. Δεν υπάρχει άλλος σκοπός εδώ, ούτε και άλλη λειτουργία να εκπληρώσουμε. Η μάρση της σωτηρίας είναι ο μόνος μας στόχος. Ας τελειώσουμε την αρχαία αναζήτηση σήμερα, βρίσκοντας το φως μέσα μας και κρατώντας το ψηλά για τον καθένα που αναζητεί μαζί μας να το κοιτάξει και να χαρεί. Πολύ ήσυχα τώρα
με τα μάτια σου κλειστά, προσπάθησε να αφήσεις όλο το περιεχόμενο που συνήθως καταλαμβάνει τη συνείδησή σου να φύγει. Φαντάσου ότι ο νους σου είναι ένας απέραντος κύκλος περιβαλλόμενος από ένα στρώμα από βαριά σκοτεινά σύννεφα. Μπορείς να δεις μόνο τα σύννεφα επειδή φαίνεται σαν να στέκεσαι έξω από τον κύκλο και εντελώς ξεχωριστά από αυτόν. Ας το κάνουμε μαζί αυτό. Από εκεί που στέκεσαι, δεν έχεις λόγο να πιστεύεις ότι υπάρχει ένα λαμπρό φως που τα σύννεφα κρύβουν. Τα σύννεφα φαίνονται να είναι η μόνη πραγματικότητα. Φαίνονται να είναι τα πάντα που υπάρχουν να δεις. Επομένως δεν επιχειρείς να προχωρήσεις μέσα και πέρα από αυτά. Αυτός όμως είναι ο μόνος τρόπος με τον οποίο θα μπορούσες πραγματικά να πιστείς ότι δεν έχουν καμιά ουσία. Σήμερα θα επιχειρήσουμε να το κάνουμε αυτό. Αν κάνεις τις ασκήσεις σωστά, θα αρχίσεις να έχεις την αίσθηση ότι ανυψώνεσαι και μεταφέρεσαι προς τα εμπρός. Η λιγοστή σου προσπάθεια και η μικρή σου αποφασιστικότητα επικαλούνται τη δύναμη του σύμπαντος να σε βοηθήσει. Και ο ίδιος ο Θεός, λένε τα μαθήματα θαυμάτων, θα σε ανυψώσει από το σκοτάδι στο φως. Είσαι σε συμφωνία με το θέλημά του. Δεν μπορείς να αποτύχεις, επειδή το θέλημά σου είναι το δικό του. Έχει εμπιστοσύνη στον πατέρα σου σήμερα και να είσαι βέβαιη ότι αυτός έχει ακούσει και σου έχει απαντήσει. Μπορεί να μην αναγνωρίζεις την απάντησή του ακόμα, αλλά μπορείς πράγματι να είσαι σίγουρη ότι σου έχει δοθεί και θα τη λάβεις. Καθώς επιχειρείς να προχωρήσεις μέσα από τα σύννεφα προς το φως, προσπάθησε να κρατήσεις αυτή τη σιγουριά στο νου σου. Προσπάθησε να κρατήσεις ξεκάθαρα στο νου σου ότι αυτό που αναλαμβάνεις με τον Θεό πρέπει να πετύχει. Μετά άφησε τη δύναμη του Θεού να εργαστεί μέσα σε σένα και μέσα από σένα, ώστε το θέλημά του και το δικό σου να εκπληρωθούν. Στις πιο σύντομες περιόδους εξάσκησης, τις οποίες θα ήθελες να έχεις όσο το δυνατόν πιο συχνά, εξαιτίας της σπουδαιότητας της σημερινής ιδέας για σένα και την επιτυχία σου, υπενθύμιζε στον εαυτό σου ότι τα παράπονα κρύβουν το φως του κόσμου από την επίγνωσή σου, είναι το πέπλο που λέγαμε. Υπενθύμιζε επίσης στον εαυτό σου ότι δεν αναζητάς το φως του κόσμου μόνη σου και ότι γνωρίζεις πού να το αναζητήσεις. Λέγε λοιπόν. Τα παράπονα μου κρύβουν το φως του κόσμου που υπάρχει μέσα μου. Δεν μπορώ να δω αυτό που έχω κρύψει. Θέλω όμως να το αφήσω να μου αποκαλυφθεί για τη σωτηρία μου και για τη σωτηρία του κόσμου. Και αν μπαίνεις στον πειρασμό να κρατήσεις οτιδήποτε εναντίον οποιοδήποτε σήμερα, φρόντισε να λες τον εαυτό σου. Αν κρατήσω αυτό το παράπονο, το φως του κόσμου θα κρυφτεί από μένα. Βλέπουμε λοιπόν αυτό το κύκλο από σύννεφα που μας κρύβουν το φως που υπάρχει πίσω από τα σύννεφα. Όσο κοιτάμε τα παράπονα, είναι αυτό το πέπλο που μέσα στη συνείδησή μας κρύβει από μας το φως που είμαστε, την αλήθεια για αυτό που είμαστε και που είναι και οι άλλοι. Το να εγκαταλείψουμε λοιπόν τα παράπονα ισοδυναμεί με το να σηκώσουμε το πέπλο της Μάγια, το πέπλο που είναι η σπηλιά του Πλάτωνα, το πέπλο για το οποίο μίλησε και ο Παρμενίδης, που στη συνειδητότητα των θνητών είναι η συσκότηση και δεν ξέρουν ποια είναι η αλήθεια. Έτσι λοιπόν, πάρουμε σήμερα τη γενναία απόφαση να εγκαταλείψουμε τα παράπονα. Έστω για λίγο αν το κάνουμε, θα γίνει μια ξαστεριά στο νου μας. Θα έρθει το φως. Αποτοξινωθούμε, γιατί είμαστε τοξινωμένοι από τα παράπονα. Ας αξιοποιήσουμε λοιπόν τη σημερινή υπόμνηση του μαθήματος που μας λέει ότι τα παράπονα είναι το πέπλο που κρύβει από τη συνείδησή μας, το φως που είμαστε, την αγαθότητά μας, την καλοσύνη μας και ας έχουμε μια ευκαιρία να τα απομακρύνουμε. Τις ερωτήσεις σας τις κρατάμε που μας στείλατε μόλις τώρα και θα τις απαντήσουμε αύριο. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Χαίρετε.